Παραβιάστηκε κατάφορα ο κανονισμός και το λέω με απόλυτη ηρεμία, γιατί δεν πρέπει να ξαναγίνει στο μέλλον. Ούτε ο ειδικός αγορητής παίρνει το λόγο νωρίτερα από τους επικεφαλείς, ούτε δευτερολογεί, ούτε δημιουργείται αυτή η εικόνα της αιθούσης σήμερα. Μιλήσανε όλοι, φύγανε και μείναμε μεταξύ μας να συζητήσουμε ένα τόσο σημαντικό θέμα που έχει να κάνει με το δικαστικό χάρτη. Αυτό έπρεπε εσείς να το διασφαλίσετε. Δηλαδή έπρεπε από την αρχή ως πρόεδρος να πείτε ότι κανένας δεν θα αποχωρήσει, γιατί πρέπει να ακουστεί η θέση του Περιφερειακού Συμβουλίου. Σήμερα είχα βρεθεί στο Μεσολόγγι για επαγγελματική δουλειά, αλλά και είδα και τις κινητοποιήσεις και τα πανό τα οποία έχουν αναρτηθεί στο μέγαρο του Πρωτοδικείου. Είδα πηχαίους τίτλους και στις εφημερίδες, ήρθα στην Πάτρα, είδα άλλους πηχαίους τίτλους. Πρωτοσέλιδα. Ασπίδα ο Περιφερειάρχης στο δικαστικό κομφούζιο. Παντού. Έφερε έκτακτη συνεδρίαση για το θέμα. Ντεζαβού γαλλιστή. Το έχουμε ξαναζήσει και θα το ξαναζήσουμε. Είμαστε θεατές στο ίδιο έργο. Μήπως όχι? Μες στην πανδημία δεν συζητάγαμε για τον ακαδημαϊκό χάρτη και χάσαμε παταγωδώς από τα αποδυτήρια. Κλείσανε τα τμήματα στην Ηλία, υποβαθμίστηκαν στην Ετωλακαρνανία, έκλεισε στο Αίγιο και εδώ είχαμε και τον αγαπητό πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου. Στο ίδιο έργο θεατές. Θα βγάλουμε ένα ψήφισμα. Μα αυτό θέλουμε? Αυτός είναι ο ρόλος του Περιφερειακού Συμβουλίου? Έτσι θέλουμε πια να το καταντήσουμε για τους πολίτες? Η Περιφερειακή Αρχή επέρεται για την προνομιακή σχέση με τα κέντρα εξουσίας ή όχι? Ή όχι? Εν ώψη των κρίσιμων αυτών εξελίξεων δεν οφείλει να απαγκιστρωθεί από την αντίληψη υποταγής της αυτοδιοίκησης σε κυβερνητικές και κομματικές σκοπιμότητες? Δεν είναι αυτός ο ρόλος της αυτοδιοίκησης? Να διεκδικήσει ουσιαστικά, χωρίς επικοινωνιακά τεχνάσματα, έκτακτη σύγκληση, ένα ψήφισμα, βγάζουμε μια επιτροπή και αυτό είναι όλο? Και λογική δημοσίων σχέσεων. Γόνιμες λύσεις για τους δικαστικούς σχηματισμούς θέλουμε. Της περιφέρειάς μας, η οποία είναι αυτή που πλήττεται από αυτό το δικαστικό χάρτη. Το είπαν όλοι. Εμείς θα χαϊδέψουμε τα αυτιά, θα γίνουμε χειροκροτητές της κυβέρνησης, εκάστοτε κυβέρνησης. Αυτός είναι ο ρόλος της αυτοδιοίκησης. Εγώ είμαι 30 χρόνια αυτοδιοικητικός. Αυτή την κατάντια της αυτοδιοίκησης, αυτή την πενταετία έχω δει. Ποτέ δεν είχε φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Μετά θα μιλήσουμε για τον υγειονομικό χάρτη. Εδώ είμαστε. Όταν θα κλείνουν τα νοσοκομεία. Και τα λένε όλοι, αλλά εντάξει, χασκογελάμε κιόλας. Αλλά ο πολίτης δεν θα έχει υπηρεσίες, δεν θα έχει υγεία, δεν θα έχει τίποτα. Και μετά λέμε υπογεννητικότητα. Και σήμερα, ό του θαύματος, το επίδομα από 2.000 έγινε 2.400. Το επίδομα, γιατί έτσι αντιμετωπίσουμε την υπογεννητικότητα. Και κάπου διάβασα ότι υπογράφηκε μνημόνιο συνεργασίας σήμερα στην αρχαία Ολυμπία με τη Διεθνή Ακαδημία. Με την Ολυμπιακή Ακαδημία. Πού είναι η γεωργική αμερικανική σχολή που θυμόμουν, που λέγανε? Τίποτα, τα ξεχνάμε. Καμιά 20 μνημόνια συνεργασίας. Θυμήθηκα πριν 4 χρόνια το μνημόνιο Rebrain Greece. Αυτό το μνημόνιο είχαμε υπογράψει εδώ ως περιφέρεια. Με τον κύριο Βρούτσι. Θα επαναπατρίζαμε τους ανθρώπους που είχαν φύγει στο εξωτερικό για μια καλύτερη ζωή. Θα τους επαναπατρίζαμε τότε. Μνημόνιο είχαμε υπογράψει και τότε. Τίποτα δεν έχει γίνει.
Κάποια στιγμή θα σας μιλήσω και για την ανεργία. Όσος κόσμος από το 2009 μέχρι σήμερα λείπει σε αυτή τη χώρα. 728.000. Ναι, όταν μειωνόμαστε πέφτει και η ανεργία. Τα προβλήματα που παρατηρούνται στην απονομή της δικαιοσύνης απαιτούν σφαιρική αντιμετώπιση και συνολική προσέγγιση. Δεν επιλύονται με διοικητικά μέτρα κατάργησης ή συγχώνευσης δικαστικών σχηματισμών, αλλά η συγχώνευσης δικαστικών υλικοτεχνικών υποδομών, την ψηφιοποίηση. Πού είναι η ψηφιοποίηση? Υλικοτεχνικών υποδομών, την ψηφιοποίηση. 2 η ώρα φεύγει. 2 η ώρα φεύγει από τα δικαστήρια. Γιατί δεν υπάρχουν υπάλληλοι. Τα κάνει όλα ο προϊστάμενος. Επειδή δεν σας τα είπε. Και χρειάζεται και ουσιαστική τεκμηρίωση και αποτελεσματικότητα για κάθε δικαστικό σχηματισμό. Έγινε αυτό? Εδώ έχω το πόρισμα. Εδώ έχω. Πόρισμα λέει κάθε δικαστικό σχηματισμό. Έγινε αυτό? Εδώ έχω το πόρισμα. Εδώ έχω. Πόρισμα λέει της ομάδας εργασίας για την αναμόρφωση του δικαστικού χάρτη. Αυτό είναι το πόρισμα. Στο ποδάρι. Εδώ λέει κατάργηση εφετείων. Πιέζουνε, όχι, δεν θα καταργηθούν, ναι. Εδώ λέει κατάργηση εφετείων. Κανείς δεν είπε για τα εφετεία σήμερα. Η συγχώνευση 5 εφετείων. Δηλαδή Δυτικής Στερεάς Ελλάδας Πατρών, Καλαμάτας Ναυπλίου, Ευβοίας Λαμίας, Κρήτης Ανατολικής Κρήτης, Αιγαίου Δωδεκανήσου. Επειδή μετά κλείνουν το μάτι και λένε όχι, θα τα κρατήσουμε τα εφετεία. Παιχνιδάκι γίνεται. Ποιος θα πιέσει για να βγει μετά? Κέρδισα εγώ. Εγώ κράτησα το εφετείο μου, εγώ κράτησα το πρωτοδικείο μου. Δεν είναι αυτή η πολιτική. Η θέση της παράταξής μας είναι κατηγορηματικά αντίθετη στην κατάργηση οποιοδήποτε εφετείου ή πρωτοδικείου, ενώ ως προς τη συγχώνευση ειρηνοδικείων θεωρούμε ότι θα πρέπει να προηγηθεί ένας ουσιαστικός διάλογος μεταξύ όλων των αρμοδίων φορέων, προκειμένου να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα που θα ανακύψουν, λαμβάνοντας υπόψη τις ιδιομορφίες κάθε περιοχής, σε συνδυασμό με την ακόλυτη πρόσβαση των πολιτών στη δικαιοσύνη και τη λυσιτελή άσκηση του δικαιώματός τους για δικαστική προστασία. Η κυβέρνηση ως εκτελεστική εξουσία αντιμετωπίζει τη δικαιοσύνη ως στοχό συγγενή και είναι αναγκαίο στην επόμενη συνταγματική αναθεώρηση να θεσπιστεί η οικονομική αυτοτέλεια της δικαιοσύνης και ένας αυτοτελής οικονομικός προϋπολογισμός. Αυτή είναι η ολοκληρωμένη θέση της παράταξής μας και αυτή θα ψηφίσουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς.